Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είναι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από το Best. Θα ξεκινήσουμε το δελτίο μας με τις δραματικές ώρες που έζησαν οι κάτοικοι πέριξ του ποταμού Χαράδρου που φούσκωσε το βράδυ της Τρίτης, σημαίνοντας ένα γερμό και άμεσα στο σημείο που βρίσκεται κοντά στις εκβολές και δίπλα σε κατοικημένη ζώνη, παρενέβη με μηχάνημα η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, προκειμένου να στηρίξει τα αναχώματα. Η εργασία, σύμφωνα με την Περιφέρεια, είναι πυρετώδης, δημιουργώντας αναχώματα έτσι ώστε να μην έχουμε επικίνδυνες συνέπειες, καθώς ο χειμώνας μόλις ξεκίνησε. Δύσκολες ώρες έζησαν οι κάτοικοι του Καστελόκαμπου στο Ρίο Πατρών, εξαιτίας του χυμάρου Χαράδρου, ο οποίος φούσκωσε από την ισχυρή βροχόπτωση κατά τη διάρκεια της Τρίτης, με αποτέλεσμα στις εκβολές του να απειλεί να σπάσει πρόχειρα αναχώματα στη βόρεια κήτη του, αφού κατέβαζε τεράστιες ποσότητες νερού μέχρι και σήμερα. Οι κάτοικοι έβλεπαν το ύψος του νερού να έχει ξεπεράσει το επίπεδο των οικειών τους και ζήτησαν βοήθεια από την πολιτική προστασία της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος, που επιστράτευσε ιδιώτη με βαρύ όχημα, ώστε προσωρινά να ενισχυθούν τα τυχώματα του χυμάρου προς την πλευρά των οικειών και η μάχη ήταν ολονύκτια για να μην πλημμυρίσει η περιοχή. Κοιτάξτε, συνεχώς φέρνει υλικό, φερτό υλικό ο Χάραδρος από ψηλά, παρόλες τις παρεμβάσεις που έχουν γίνει επαναλαμβανόμενες όλα αυτά τα χρόνια και με αναβαθμούς και με λεκάνες ηρεμίας και χρειάζονται βέβαια είναι εργολαβίες σε εξέλιξη, οι οποίες δεν τελειώνουν από τη μια μέρα στην άλλη. Παρ' όλα αυτά η πολιτική προστασία χτες προστάτευσε τα αναχώματα, τα ενίσχυσε τα αναχώματα ώστε να μην έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα, τα αποφύγαμε, θα είμαστε πάντα παρόντες και υπάρχει μάλιστα και σήμερα μία σύσκεψη για το πώς μπορούμε το φερτό αυτό υλικό να ανακουφίσουμε την κήτη του ώστε να μην μας δημιουργεί αυτό το συναγερμό όσες φορές έχουμε αυτή τη σφοδρότητα της καταιγίδας. Ενδεικτικό της βιαιότητας με την οποία κινήθηκε αυτό το μείγμα του βρόχινου νερού και των φερτών υλικών είναι πως μέσα σε λίγη ώρα το νερό διέλυσε αναχώματα δεξιά και αριστερά της κήτης, απειλώντας να πλημμυρίσει ολόκληρη την περιοχή. Σήμερα πραγματοποιήθηκε και σύσκεψη συντονισμού για τον Χάραδρο στην περιοχή, με την Περιφέρεια να δηλώνει ότι θα βρίσκεται όλο το χειμώνα σε επιφυλακή για το σημείο αυτό. Συνέχεια σε επιφυλακή και θα δώσουμε συγκεκριμένες λύσεις για να μπορούμε να είμαστε ισχύ και σε αυτό το σημείο. Παραμένουμε όμως στο θέμα, αφού σήμερα το πρωί οι κάτοικοι της περιοχής γνωστοποίησαν στον εισαγγελέα την κατάσταση, αναζητώντας τις ευθύνες που αναλογούν στην περιφέρεια και ειδικότερα στον τομέα έργων της, αφού θέλουν να γίνουν πράξη οι διαβεβαιώσεις για διευθέτηση του ζητήματος και σχετικές εργασίες μέσω εργολαβίας. Θα συζητήσουμε το θέμα με τον κάτοικο της περιοχής Αλέξη Χριστίδη, που βρίσκεται ήδη στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Χριστίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Αναλαμβάνετε δράση λοιπόν μετά τα χθεσινά τα όσα βιώσατε. Και ήταν οι κάτοικοι οι οποίοι ενημέρωσαν την περιφέρεια ότι έχει σημάνει κίνδυνος, έτσι? Ότι έχει σημάνει κίνδυνος και δεν είναι τωρινό. Είναι πάνω από 5 χρόνια αυτό και οι κάτοικοι για 5 χρόνια είναι ξάγρυπνοι και περιμένουν να δουν πότε θα σπάσει το ποτάμι. Και γιατί θα σπάσει το ποτάμι? Γιατί έχει φέρει φερτά υλικά που δεν τα έχουν βγάλει ποτέ όλα έξω και μετά αυτά τα φερτά υλικά κάνουν αναχώματα δεξιά και αριστερά και η ορμή του νερού που έρχεται τα παίρνει και πέφτουν πάλι μέσα. Γι' αυτό συνεχίζεται συνέχεια. Αυτό πρέπει να γίνει κάτι μόνιμο. Λέει να καθαριστεί το ποτάμι, να γίνουν σηματοκιβώτια δεξιά και αριστερά και όχι αναχώματα πρόχειρα για να τα παίρνει η δυνατή ροή του νερού. Να κάτι μόνιμο. Εχθές, όπως είπατε κι εσείς, κινδυνεύσαμε πάλι και με τη συνδρομή του κυρίου της πολιτικής προστασίας, της περιφέρειας, που δεν είναι αυτός ο ρόλος της πολιτικής περιφέρειας, της πολιτικής προστασίας. Ο κύριος Μπονάνος και ο κύριος Ιφτάκης καλέσαν ιδιώτη με ελπιστριοφόρο, όχημα να μπει μέσα στο ποτάμι, γιατί ήταν πολύ το νερό, να κάνει πρόχειρα αναχώματα ώστε να φύγει ο κίνδυνος και να μην κινδυνεύουμε εμείς και τα σπίτια μας. Δηλαδή δεν είναι σημερινό το θέμα. Είναι συνέχεια. Γι' αυτό το λόγο, κύριε Χριστίδη, σήμερα ή κάτι και απευθυνθήκατε στον εισαγγελέα ζητώντας. Κάνανε, ναι, κάνανε μια αναφορά στην εισαγγελία ποιμετικών Πάτρας. Με ό,τι άλλες καταγγελίες έχουν κάνει όλα αυτά τα χρόνια και με όλα αυτά τα προβλήματα που έχουν ζήσει. Βέβαια, εγώ με κάλεσε ο κύριος Περιφερειάς, ο κύριος Μπονάνος, στο μεσημέρι στο γραφείο του που είχε κάνει μια, με τους συνεργάτες του. Και με ενημέρωσε ότι για τις δεν ξέρω αν αφορά εσάς αυτό να σας το πω, ότι για τις επόμενες ημέρες ο ιδιώτης θα είναι μέσα με το μηχάνημα να δουλεύει. Οπότε και ότι θα κάνει πρόχειρα πάλι αναχώματα. Πάλι πρόχειρα αναχώματα. Οπότε εσείς ζητάτε μόνιμη λύση. Βέβαια, εμείς θέλουμε κάτι μόνιμο. Μας έδειξε ένα σχέδιο που υπάρχει από την περιφέρεια, από το έργο και υποδομών, που είναι άλλος τομέας. Και αλλά αυτό θα αργήσει. Ακόμα δεν έχει εγκριθεί, δεν έχει μπει εργολάβος, δεν έχει υπογραφεί, δεν έχουν γίνει περιβαλλοντολογικές μελέτες. Δηλαδή μιλάμε τουλάχιστον 3 μήνες. Και το καλοκαίρι, και ο χειμώνας τώρα ξεκίνησε. Και είναι η δεύτερη βροχή μεγάλη που έπεσε.
Από την εισαγγελέα ή μεγάλη βροχή. Δεν ξέρω αν είναι μεγάλη βροχή τα 100 χιλιοστά στο Παναχαϊκό. Ναι. Δηλαδή, άμα μιλήσουμε για Καρδίτσες και για Βόλο, τι θα πούμε. Δεν ξέρω δηλαδή. Τα είδαμε τι έγινε. Από τον εισαγγελέα σήμερα τι απάντηση λάβατε, ποιες είναι οι κινήσεις? Καμία απάντηση, απλώς σας είπα μια αναφορά κάναμε και δώσαμε ένα χαρτί με το τι γίνεται. Με το τι έχει γίνει μέχρι τώρα μάλλον. Οπότε τώρα κάθε φορά που θα έχουμε ισχυρή βροχόπτωση στην Πάτρα, εσείς θα είστε σε ετοιμότητα να δείτε μην πλημμυρίσουν οι περιουσίες σας? Ναι, να ειδοποιήσουμε την πολιτική προστασία πάλι που σας λέω, η πολιτική προστασία είναι ο ρόλος αυτής. Η πολιτική προστασία είναι για τον κίνδυνο. Αυτό είναι έργο υποδομής, πρέπει να γίνει κάτι μόνιμο. Και σας είπα ποιο είναι το μόνιμο, να βγει το υλικό και εκεί που είναι τα αναχώματα να μπουν σε σειρματοκιβώτια. Δηλαδή που θα έχουν πέτρες μέσα, δεν ξέρω αν τα έχετε δει. Ναι, ναι. Αυτό είναι το μόνιμο. Αυτό μας το δείξανε στα σχέδια. Που αυτά τα σχέδια είναι ο χειμώνας και ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Φοβάστε ότι το φετινό χειμώνα δεν θα τον προλάβετε? Βέβαια, άμα τρεις μήνες, τι να πω, δεν ξέρω. Και αν πάνε όλα καλά. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι πρόβλημα με τη γραφειοκρατία. Γιατί πλέον στη γραφειοκρατία είμαστε τώρα. Κύριε Χρυσίδη, σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να μην χρειαστεί να τα πούμε με άλλες εξελίξεις. Να έχουν κινηθεί διαδικασίες πολύ πιο γρήγορα. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Συνεχίζουμε, yes, κυρίες και κύριοι, εμείς στο δελτίο μας σε ειδική εκδήλωση. Πραγματοποιήθηκε το πρωί ο απολογισμός του επιχειρησιακού προγράμματος ΕΣΠΑ 2014-2020 στην Δυτική Ελλάδα, που οδηγεί στη ριζική αλλαγή της εικόνας και στους τρεις νομούς με θετικά αποτελέσματα σε βασικές παραμέτρους της ζωής αλλά και της οικονομίας. Οι παράγοντες της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας εμφανίστηκαν απόλυτα ικανοποιημένοι από τα ποσοστά απορροφητικότητας του προγράμματος κατά την παρουσίαση των έργων. Στα αποτελέσματα του επιχειρησιακού προγράμματος ΕΣΠΑ 2014-2020 εστίασε η ενημερωτική εκδήλωση που διοργάνωσαν η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και η Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης Προγραμμάτων Δυτική Ελλάδα στην Πάτρα, στην αίθουσα εκδηλώσεων του ΤΕ Δυτικής Ελλάδος. Την εκδήλωση άνοιξε με χαιρετισμό ο Περιφερειάρχης Νεκτάριος Φαρμάκης, ο οποίος αναφέρθηκε στο σημαντικό έργο που έχει υλοποιηθεί στη Δυτική Ελλάδα με τη συμβολή του ΕΣΠΑ και της Διαχειριστικής Αρχής. Το οποίο για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας ολοκληρώνεται πραγματικά με επιτυχία, με έργα και δράσεις που πιστεύω ότι αποδίδουν ισχυρά ωφέλη στην τοπική κοινωνία, αλλά και που διαμορφώνουν ακόμα πιο θετικές προοπτικές για το άμεσο μέλλον. Η εικόνα πάντα έχει την αξία της και νομίζω τα εξηγεί πολύ καλύτερα από ό,τι θα τα πω εγώ. Η Πάτρα, όπου φιλοξενείται η σημερινή εκδήλωση, αποτελεί ένα σημαντικό παράδειγμα των αποτελεσμάτων του ΕΣΠΑ. Όλα τα έργα αναπλάσεων που βλέπουμε τριγύρω μας στην πόλη προέρχονται από το ΕΣΠΑ και κυρίως από το πρόγραμμα βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Ένα πρόγραμμα που θελήσαμε και καταφέραμε, να πω εδώ, να ενισχύσουμε από την ημέρα που αναλάβαμε καθήκοντα Περιφερειακής Αρχής, υπερδιπλασιάζοντας τους διαθέσιμους πόρους. Και έχει και αυτό την αξία του. Γιατί χωρίς πόρους δεν μπορούν να υλοποιηθούν και τα έργα τα οποία έχουμε ανάγκη. Και έτσι, δώσαμε τη δυνατότητα στο Δήμο Πατραίων να εκτελέσει ακόμα περισσότερα και να εκτελεί ακόμα περισσότερα έργα για να αναδείξει ακόμα περισσότερο τις ομορφιές της πόλης και να ενισχύσει την εξωστρέφειά της, δημιουργώντας τελικά τις συνθήκες νέων οικονομικών κύκλων και ανάπτυξης. Νομίζω έχει ακουστεί πολλές φορές. Ανεπτυγμένες περιοχές είναι οι καλέσθητες και εξωστρεφείς περιοχές. Και ένας από τους κεντρικούς μας στόχους στη συνέχεια. Τον απολογισμό του επιχειρησιακού προγράμματος Δυτική Ελλάδα 2014-2020 έκανε η προϊσταμένη της Ειδικής Υπηρεσίας Διαχείρισης Προγράμματος Δυτική Ελλάδα Ιωάννα Φαναριώτου, κάνοντας ειδική αναφορά για το ΕΣΠΑ σε τομείς όπως οι υποδομές, η επιχειρηματικότητα, το περιβάλλον αλλά και η κοινωνική ασφάλεια και αλληλεγγύη. Έχουμε μια απορρόφηση της τάξης στο 47,6 εκατομμυρίων ευρώ. Γιατί είχαμε μεταφερόμενα έργα. Ήταν αυτά τα οποία ωρεμάσαμε στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο και με το ξεκίνησε το 2014-2020 μπήκαν μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό που θα δείτε στη συνέχεια είναι το 2017, 2018 και 2019 είχαμε μια πάρα πολύ μικρή απορρόφηση. Δηλαδή είχαμε 27,2 εκατομμύρια ευρώ το 2017, το 2018 23 εκατομμύρια ευρώ, το 2019 29 εκατομμύρια ευρώ. Και ξεκινάμε από το 20 και μετά και βλέπετε αρχίζει σιγά σιγά το ΕΣΠΑ και μπαίνει σάρκα και οστά όσον αφορά τις απορροφήσεις μιλάω.
και βλέπετε το 2047 εκατομμύρια, το 2172, το 2297,8 εκατομμύρια και φτάσαμε το 2023 να απορροφήσουμε 129,4%. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τις δύο τελευταίες χρονιές, αν παρατηρήσετε, έχουμε απορροφήσει το 50% του προγράμματος. Ακολούθησαν ενημερωτικές εισηγήσεις και παρουσίαση έργων του προγράμματος Δυτική Ελλάδα 2014-2020 σχετικά με τα έργα που έχουν υλοποιηθεί στα πολύ σημαντικά μνημεία της περιφέρειας, όπως η αποκατάσταση και συντήρηση του Ρωμαϊκού Οδείου Πατρών και η δημιουργία των κέντρων διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας ατόμων με αναπηρία που στοχεύουν στη βελτίωση της ποιότητας ζωής στον ΑΜΕΑ και την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής της περιφέρειας. Θέμα τράμα έθεσε ο Δήμαρχος Πατρέων Κώστας Πελετίδης στην ΑΧΕΗ Υφυπουργό Υποδομών και Μεταφορών Χριστίνα Αλεξοπούλου με επιστολή του, ζητώντας συνάντηση για να συζητηθούν τα θέματα της υπογειοποίησης του τρένου αλλά και της παραχώρησης στην πόλη ενός σημείου που ανήκει στην ΓΕΟΣΕ. Μαζί μας ο Σωτήρης Παπανδρέου. Σωτήρη, καλησπέρα. Το τραμ που είχαμε στη δεκαετία του 1920 και μετά. Ξαναβγαίνει από τα σιρτάρια, θα λέγαμε. Και αυτό για ορισμένους αποτελεί. Ή μάλλον για τη Δημοτική Αρχή αποτελεί μια συνέχεια του σχέδιου βιώσιμης κινητικότητας που έχει σε εξέλιξη και που σκοπεύει να υλοποιήσει το προσεχές διάστημα μέσα από το επόμενο ΕΣΠΑ, στην βάση της υλοποίησης του σχεδίου για το γραμμικό πάρκο, το οποίο βέβαια θα πρέπει να προκύψει μέσα από την υπογειοποίηση του τρένου, της σιδηροδρομικής γραμμής, από το ύψος της Κανελοπούλου μέχρι το λιμάνι της Πάτρας, με βάση το σχέδιο που ξέρουμε μέχρι τώρα, αλλά το οποίο αμφισβητείται πλέον το τελευταίο διάστημα, η υπογειοποίηση της γραμμής θα προσφέρει στο Δήμο ένα γραμμικό πάρκο κατά μήκος της σημερινής χάραξης της γραμμής, εκεί όπου σχεδιάζει ο Δήμος να αναπτύξει δράσεις, να φτιάξει πάρκα και όλες αυτές τις παρεμβάσεις που σχεδιάζει για να εκμεταλλευτεί αυτό το χώρο που θα μείνει με βάση τα όσα ξέρουμε μέχρι σήμερα, ανεκμετάλλευτος. Στη βάση λοιπόν αυτού του σχεδίου, ο Δήμος βγάζει από τα σιρτάρια τα σχέδια που υπήρχαν από το 2007-2008 για τη δημιουργία τραμ στην πόλη της Πάτρας. Ένα τραμ που θα λειτουργεί ως επέκταση της σημερινής λειτουργίας του προαστιακού σιδηρόδρομου, όπως καταλαβαίνεις, για να εξυπηρετήσει τόσο την γραμμή προς το Πανεπιστήμιο Πατρών και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, που εκεί υπάρχουν χιλιάδες επισκέπτες και εργαζόμενοι κάθε μέρα μαζί με φοιτητές, και από την άλλη πλευρά πάλι τη σύνδεση με το παλιό ΤΕΗ της παραλιακής ζώνης, με το παλιό ΤΕΗ, σημερινό παράρτημα του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Οπότε να πιάσει και τις δύο πλευρές ουσιαστικά, ναι, της πόλης. Και να λειτουργεί παράλληλα κατά μήκος της γραμμής, όπως πηγαίνει σήμερα ο προαστιακός. Αλλά σε μια διαφορετική πορεία, σε οδική πρόσβαση, γιατί όπως ξέρουμε τα τραμ λειτουργούν κατά βάση πάνω στους οδικούς άξονες. Είναι ένα σχέδιο το οποίο το είχαμε ξανασυζητήσει στο παρελθόν, το είχε ξαναζητήσει η Πάτρα από προηγούμενες ηγεσίες, το επαναφέρει ο Δήμαρχος. Μαθαίνουμε ότι αντιμετωπίζεται η πρόταση του Δήμου θετικά σε αυτή τη φάση τουλάχιστον και από το αρμόδιο Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών, μιας και έχουμε και την βουλευτή, από εδώ την ΑΧΕΗ βουλευτή, την Χριστίνα Αλεξοπούλου. Και όπως καταλαβαίνεις, είναι κάτι το καινούργιο τουλάχιστον σε αυτή τη φάση που βγαίνει μπροστά. Πάντως, υπάρχουν και οι απόψεις που αντιμετωπίζουν το ζήτημα με ένα σκεπτικισμό και σκέφτονται στο πίσω μέρος του κεφαλιού τους, έχουν τη σκέψη ότι μπορεί και η πρόταση του τραμ να βγαίνει στο τραπέζι, δεδομένη στις δυσκολίες που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε σχέση με την υλοποίηση του έργου της υπογειοποίησης της γραμμής. Να έρχεται δηλαδή κάτι σαν αντίδωρο, προκειμένου η Πάτρα να έχει μια εναλλακτική λύση, πρόταση μεταφοράς, μαζικής μεταφοράς επιβατών σε αστικό επίπεδο αυτή τη φορά. Για να καθούν οι αντιδράσεις του Δήμου για την υπογειοποίηση. Θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει κάποιος για να το δει και από αυτή την οπτική γωνία. Θα δούμε το μέλλον τι θα δείξει. Σωτήρη, θα τα πούμε και στην πορεία του δελτίου μας εμείς. Αποφασισμένοι να μην επιτρέψουν την περαιτέρω εξαθλίωση των δημόσιων δομών υγείας και να αγωνιστούν για το δημόσιο σύστημα υγείας, τις θέσεις εργασίας τους και την προστασία των ασθενών, δηλώνουν οι εργαζόμενοι των νοσηλευτικών ιδρυμάτων της Πάτρας και όλης της χώρας, που σήμερα πραγματοποίησαν πανελλαδικές κινητοποίησεις. Στην Πάτρα πραγματοποιήθηκε συγκέντρωση στην πύλη του νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας και ακολούθησε παράσταση διαμαρτυρίας στην έκτη ΥΠΕ. Με τριώρη στάση εργασίας συμμετείχε στην πανελλαδική πανυγειονομική κινητοποίηση της ΠΟΕΔΗΝ, που έχει προγραμματιστεί για σήμερα Τετάρτη, το Σωματείο Εργαζομένων Ιπποκράτης στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Πατρών, ο Άγιος Ανδρέας. Στο πλαίσιο της κινητοποίησης,
προχώρησαν οι εργαζόμενοι σε στάση εργασίας από τις 11 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι, συγκέντρωση στην πύλη του νοσοκομείου και παράσταση για μαρτυρία στην 6η ΥΠΕ στην Πάτρα, ξεκαθαρίζοντας πως δεν ανέχονται και δεν αντέχουν να βιώνουν την απαράδεκτη αυξανόμενη ενταδικοποίηση στην εργασία τους, τους μισθούς ακρίβειας και την εργασιακή ομοιρία χιλιάδων συμβασιούχων. Εμείς εκλιπαρούμε την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και την κυβέρνηση να δώσει αυτή την όθηση να μην βρεθούμε σε αυτό το δύσκολο θέμα που έχει προκύψει με τα νοσοκομεία. Βομβαρδιζόμαστε συνεχώς, επικοινωνιακά μόνο, ότι υπάρχουν προσλήψεις, χιλιάδες προσλήψεις στα νοσοκομεία. Κάτι τέτοιο όμως αυτό δεν το βιώνουν ούτε οι εργαζόμενοι, αλλά ούτε και οι πολίτες που επισκέπτονται τα δημόσια νοσοκομεία. Και αυτό είναι απόρρια όταν κάποιος θέλει να χειρουργηθεί και περιμένει 6 μήνες. Όταν κάποιος θέλει να εξυπηρετηθεί στο τμήμα επικών περιστατικών και περιμένει 8 και 10 ώρες, αν θέλει να κάνει μια εξέταση απεικονιστική και περιμένει για ραντεβού 6 μήνες, αυτά είναι απόρρια της έλλειψης προσωπικού, ιατρικού και νοσηλευτικού και λοιπού προσωπικού στα δημόσια νοσοκομεία. Οι κυβερνητικές πολιτικές που εφαρμόστηκαν και εφαρμόζονται στον τομέα της υγείας στοχεύουν στην αποδόμηση του δημοσίου χαρακτήρα και την πλήρη μετατροπή της σε εμπόρευμα, το οποίο θα πληρώνει αδρά ο ελληνικός λαός για να έχει πρόσβαση στις υπηρεσίες του. Το προσωπικό που είναι ειδικευμένοι ήρθαν για ειδικότητα 18 μήνες και η πολιτεία τους κράτησε με παρατάσεις 3 ολόκληρα χρόνια, έβαλαν πλάτη στα δημόσια νοσοκομεία, τα κράτησαν όρθια, κράτησαν την κοινωνία όρθια στην πανδημία. Και σε αυτούς τους συναδέλφους, αύριο 30 του μηνός, χίλιοι που είναι σε όλη την χώρα, τους απολύει. 5 έχουμε στον Άγιο Ανδρέα. Αυτή είναι απαραίτητο προσωπικό, τους χρησιμοποίησε η πολιτεία έτσι ώστε να κρατήσουν τα νοσοκομεία όρθια, τα κρατήσανε και δεν τους δίνει τον απαιτούμενο σεβασμό έτσι ώστε να τους προωθήσει και αυτούς έστω στο επικουρικό προσωπικό. Μεταξύ άλλων διεκδικούν ισχυρή δημόσια υγεία, πρόνοια και ΕΚΑΒ, αυξήσεις μισθών, επαναφορά 13ου-14ου μισθού, ένταξη στα βαρέα και ανθυγιεινά, τις προσλήψεις μόνιμου προσωπικού και τη μονιμοποίηση του συνόλου των συμβασιούχων. Ότι η ομοιρία αυτή μας έχει φτάσει σε μεγάλη αγανάκτηση, περιμένουμε κάθε φορά τελευταία στιγμή μία μικρή ανανέωση, μία μικρή ανακοίνωση από τους αρμόδιους υπουργούς, κάτι το οποίο δεν γίνεται. Οπότε αυτό που θα ήθελα κι εγώ είναι να υπάρχει για όλους εμάς μία αλλαγή σύμβασης σε αορίστου ή έστω μία διαφορετική πλατφόρμα έτσι ώστε όλοι εμείς οι συμβασιούχοι επικουρικοί να παραμείνουμε στο νοσοκομείο, στα κέντρα υγείας, στο ΕΣΥ γενικά, επαορίστου. Συνεχίζεται η επιβολή τσουχτερών προστίμων σε μεγάλες εταιρείες για κερδοσκοπία που αποκομίζουν από προϊόντα που εμπίπτουν στη διάταξη για μη υπέρβαση του μεικτού περιθωρίου κέρδους. Όμως, κατά πόσο αυτά τα πρόστιμα είναι όντως υψηλά και αποτρέπουν ανάλογα φαινόμενα από εγχώριους προμηθευτές και πολυεθνικές, θα το συζητήσουμε με τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Πατρών, Γιώργο Κακαρελίδη. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα από την τηλεόραση του Best. Καλησπέρα σας, κάθε ευχή για αύριο. Να είμαστε όλοι καλά, υγεία το κυριότερο. Κύριε καθηγητά, τελικά τα πρόστιμα μπορούν να σταματήσουν την ακρίβεια ή την εσχροκέρδεια που χτυπούν πλέον κόκκινο? Θα μπορούσαν εάν ήσαν πραγματικά. Δηλαδή, εννοώ εάν στο τέλος των διαδικασιών όντως παρέμεναν τόσο υψηλά και δεύτερον, εάν η κυβέρνηση είχε συνεννοηθεί πρώτα για ένα είδος ελέγχου τιμών. Αυτά ούτε το ένα θα γίνει ούτε το άλλο, κατά συνέπεια το να μπει 1 εκατομμύριο πρόστιμο σε μια εταιρεία αυτό δεν είναι τίποτα μπροστά στο κέρδος που έχει ο λίγων ημερών, θα έλεγα. Ούτε έχει να κερδίσει κάτι ο καταναλωτής, έτσι? Γιατί ναι, τα πληρώνει υψηλότερα, κοιτάξτε, δεν του επιστρέφονται χρήματα ή κάτι ανάλογο? Όχι, υποτίθεται ότι τα βασικά που πρέπει να ξέρει ο θεατής σας είναι ότι οι έλεγχοι τιμών γίνονται, οι παρεμβάσεις δηλαδή της κεντρικής κυβέρνησης στο να ορίσει ελάχιστες ή μέγιστες τιμές, γίνεται πρώτον για συγκεκριμένα αγαθά και υπηρεσίες και για συγκεκριμένο χρόνο. Αυτό γνωρίζουμε όλοι. Αυτό που δεν είναι αντιληπτό είναι τι γίνεται με τα ελάχιστα και τα μέγιστα όρια τιμών. Τα ελάχιστα όρια βοηθούν τον παραγωγό.
όποιος και αν είναι αυτός ο παραγωγός. Επί παραδείγματι, τα ελάχιστα όρια που θέσπισε η Ευρωπαϊκή Ένωση για το πετρέλαιο ουσιαστικά βοηθά τους πετρελαιάδες, όχι τον καταναλωτή. Αντίθετα, οι μέγιστες τιμές βοηθούν τον καταναλωτή. Η κυβέρνηση δεν κάνει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και με αυτόν τον τρόπο αφήνει ασίδωτη εντελώς την αγορά. Κανονικά έπρεπε να είχε οριστεί υπουργός ελέγχου τιμών, όπως ο Γκάλμπρεϊθ είχε οριστεί κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στις Ηνωμένες Πολιτείες, με το που έγινε το πρώτο μνημόνιο. Δεν το έκανε, από εκεί ξέφυγε ο έλεγχος, με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει μετά από μνημόνια, μετά από COVID, διακοπές αν θέλετε της αγοράς, να φτάνουμε στο να έχουν πάρει ένα ράλι οι τιμές τη στιγμή που ο πληθωρισμός από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση πέφτει. Αυτό είναι αλλοπρόσαλο και αυτό δείχνει αδυναμία ελέγχων με οποιονδήποτε τρόπο από τους κυβερνώντες. Οπότε πρέπει να κινηθεί αλλιώς η κυβέρνηση αν θέλει να βοηθήσει τον Έλληνα καταναλωτή, το ελληνικό νοικοκυριό, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει καταρρεύσει οικονομικά. Βεβαίως, το γεγονός ότι δεν φτάνουν στη μεσαία τάξη, δεν λέμε για τη μικρομικρή τάξη, στη μεσαία τάξη δεν φτάνει ο μισθός, τα έσοδα αν θέλετε μιας οικογένειας να πάει απρόσκοπτα από την πρώτη μέχρι την 31η του μήνα. Ήδη δημιουργούνται προβλήματα. Και αυτό φαίνεται πάρα πολύ καθαρά στο ότι οι περισσότερες πλέον οικογένειες, για τη μικρομικρή τάξη καθόλου και για τη μεσαία τάξη σχεδόν στο συντριπτικό ποσοστό τους, δεν μπορεί να αποταμιεύσει. Δηλαδή να πει, ρε παιδιά, ρε σύζυγε, έχουμε μια οικογένεια και παίρνουμε συνολικά μαζί 2.000 ευρώ, ας το πούμε έτσι, που είναι πολύ καλός μισθός. Με τα παιδιά, με και τα λοιπά, δεν μας φτάνουν, δεν μπορούμε να αποταμιεύσουμε. Και προσέξτε, ενώ η Κεντρική Τράπεζα λέει ότι έχουν μειωθεί ενισχυτικά οι αποταμιεύσεις, η κυβέρνηση ζητά να αποταμιεύσουμε. Ναι, πώς όμως, όταν δεν φτάνουν τα χρήματα. Άρα χρειάζεται ένας έλεγχος των τιμών και κυρίως των καρτέλ. Καρτέλ αυτή τη στιγμή έχουν τα μεγάλα σούπερ μάρκετς, κυρίως αυτά που έχουν ξένη διοίκηση και ξένα funds να είναι εκεί μέσα, γιατί στέλνουν όλα τα κέρδη έξω πλέον. Δεύτερον, στο γάλα, στην ενέργεια, στα τηλέφωνα, εκεί κι αν είναι το μεγάλο πανηγύρι, και βεβαίως στα βασικά αγαθά διατροφής. Οι αγρότες μας, οι κτηνοτρόφοι μας, μέσω αυτών των καρτέλ που έχουν φτιάξει οι ενδιάμεσοι, δεν μπορούν να πουλήσουν παρά μόνο στις τιμές που καθορίζουν τα ενδιάμεσα καρτέλ. Άρα η κυβέρνηση δεν έχει ούτε και έλεγχο επί της παραγωγής των τιμών, δηλαδή για να βοηθήσει τους παραγωγούς να επιβιώσουν. Γι' αυτό και οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι μας εγκαταλείπουν σταδιακά τα χωράφια και τα ζώα. Τα ζώα ήδη, αφού εισάγουμε σχεδόν όλα τα ζωντανά, βοηδή κυρίως, και δεν ξέρω, ως άνθρωπος που ασχολήθηκε με τα οικονομικά χρόνια, δεν μπορώ να καταλάβω αυτούς, τους κυβερνώντες. Εμείς τους διδάξαμε ορισμένα πράγματα, τα οποία είναι βασικά σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης, ανεξαρτήτως πολιτικού συστήματος, κεντρικής ή μη κεντρικής διάρθρου της αγοράς. Σύμφωνοι. Γιατί δεν τα εφαρμόζουν αυτά? Προφανώς υπάρχει κάποια σκοπιμότητα. Και αυτή η σκοπιμότητα λέγεται σχέσεις μεταξύ πολιτικού κόσμου και διαφόρων καρτέλ, μονοπωλίων αν θέλετε να τα βαφτίσετε, ή εν πάση περιπτώσει όχι υπέρ των πολιτών αυτής της χώρας. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα όσα μας είπατε ήταν άκρο σημαντικά για να κατανοήσουμε κι εμείς τι ακριβώς συμβαίνει γύρω μας και βέβαια στην τσέπη μας. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ.
Με ελαμπρότητα, κυρίες και κύριοι, ξεκίνησαν οι εορταστικές εκδηλώσεις του διημέρου για τον εορτασμό του Πολιούχου της Πάτρας, Αγίου Ανδρέα, παρουσία Μητροπολιτών από την ευρύτερη και όχι μόνο περιοχή. Αύριο οι εκδηλώσεις θα κορυφωθούν με τη λιτάνευση της Τιμίας Κάρας και του Σταυρού Μαρτυρίου του Πολιούχου, ενώ πιστοί από όλη την Ελλάδα επισκέπτονται τον ιερό ναό του Αποστόλου Ανδρέα για να προσκυνήσουν και να ζητήσουν την βοήθειά του. Η πόλη ετοιμάζεται να γιορτάσει έναν από τους σημαντικότερους Αγίους της Ορθόδοξης Εκκλησίας, τον Πολιούχο της Απόστολου Ανδρέα. Νωρίτερα τελέστηκε ο πανηγυρικός πολυαρχιερατικός εσπερινός μεταρτοκλασίας στο νέο ιερό ναό του Πολιούχου, όπου κήρυξε θείο λόγο εσαβασμιότατος Μητροπολίτης Χαλκίδος, Ιστέας και Βορείων Σποράδων Χρυσόστομος. Στις 10 το βράδυ θα ψαλεί η Ιερά Γρυπνία και το πρωί της 5ης 30 Νοεμβρίου στις 7 το πρωί θα ψαλεί ο Όρθος και ακολούθως στις 8.30 με 11 παρατέταρτο η πανηγυρική θεία λειτουργία, όπου τον θείο λόγο θα κηρύξει εκ των αρχιερέων ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου Ιερόθεος. Η θεία δοξολογία θα τελεστεί στις 11 παρατέταρτο με 11 το πρωί και αμέσως μετά θα ξεκινήσει η λιτανία της Τιμίας Κάρας και της εικόνας του Αγίου Ανδρέα. Κάθε χρόνο πάντα. Πιστεί στο ραντεβού. Πάντα, πάντα. Μεγάλη γιορτή για την πάτρια, ευχαριστώ. Βεβαίω. Η πορεία της λιτανίας θα έχει φέτος μια μικρή τροποποίηση, φτάνοντας η πομπή στο ύψος της Τριών Ναυάρχων, όπου λόγω των έργων που επιτελούνται εκεί από το Δήμο, η πομπή δεν θα στρίψει στις Τριών Ναυάρχων όπως συνήθως γίνεται, αλλά θα συνεχίσει την Μεζόνος έως την οδό Κοραή και θα στρίψει εκεί για να βγει κάτω στην Αγίου Ανδρέου και να επιστρέψει στο ναό. Στη γωνία Γούναρη και Μεζόνος θα ψαλεί όπως κάθε χρόνο Δέηση και η λιτανία θα συνεχίσει την πορεία της κατά μήκος της οδού Μεζόνος. Κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Μεγάλη γιορτή για την πάτρια η Αυριανή. Για εμάς τους πατρινούς ιδιαίτερα, ναι, μεγάλη γιορτή. Από σήμερα, πλήθος πιστών, όχι μόνο από την Πάτρα και την Αχαΐα, σπέβδουν στην Πάτρα για να προσκυνήσουν τον Άγιο Ανδρέα και να ανάψουν το κερί τους και να πάρουν ευλογία και δύναμη, αλλά και επισκέπτες από πολλά άλλα μέρη της χώρας. Κάθε χρόνο. Όχι, γιατί είμαστε λίγο μακριά. Α, οπότε είστε εκτός Πάτρας. Περαστικοί είμαστε και βρήκαμε την ευκαιρία και περάσαμε. Το Άγιο Ανδρέα είμαστε από Άμφισσα, είμαι από το Άγιο Αφανάσιο της Άμφισσας. Α, έχετε έρθει από μακριά. Είμαι και επίτροπος του Άγιο Αφανάσιο. Έχετε έρθει από μακριά, ναι, για τη γιορτή της Πάτρας. Έχω φέρει μάνα μου στο Ρίο. Και ήρθατε να ζητήσετε βοήθεια. Βοήθεια. Μετά τη χθεσινή ανακοίνωση δημιουργίας κοινοβουλευτικής ομάδας με πρόεδρο τον Αλέξη Χαρίτση, των 11 βουλευτών που αποχώρησαν από το ΣΥΡΙΖΑ, διαμορφώνεται ένα νέο τοπίο στη Βουλή. Πάμε να δούμε τον συνάδελφο Δημήτρη Χωρίτο. Δημήτρη, καλησπέρα και περιμένουμε από σένα να μας πεις ποιοι είναι οι άμεσοι πολιτικοί στόχοι της νέας κοινοβουλευτικής ομάδας. Πράγματι, Κωνσταντίνα, καλησπέρα. Συστάθηκε νέα κοινοβουλευτική ομάδα με πρόεδρο τον Αλέξη Χαρίτση και κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, όπως αναμενόταν, τους Τσακαλώτο και Ηλιόπουλο. Σε πρώτο πλάνο, δηλαδή, αυτά τα τρία πρόσωπα. Έμεινε πιο πίσω, τροχοντινά, τόσο η Αχτιόγλου όσο και πολιτικές προσωπικότητες όπως η δική μας εδώ η βουλεύτρια Ισία Αναγνωστοπούλου. Είναι ένα νέο κόμμα, το όνομα του οποίου θα το μάθουμε τη Δευτέρα πιθανότατα. Ένα κόμμα το οποίο θα επιχειρήσει να αλλιεύσει ψηφοφόρους και σχήματα όπως οι ίδιοι υποστηρίζουν από τον λεγόμενο προοδευτικό χώρο, από τα οικολογικά κινήματα και από την ευρύτερη αριστερά. Φυσικά μπαίνει κατευθείαν στα βαθιά η νέα κοινοβουλευτική ομάδα, το νέο αυτό κόμμα υπό τον Αλέξη Χαρίτση, διότι από Δευτέρα ξεκινάει η συζήτηση του νέου φορολογικού νομοσχεδίου και αντιλαμβανόμαστε όλοι πόσο σημαντική θα είναι αυτή η αντιπαράθεση με την κυβέρνηση στη Βουλή. Σε αυτή τη συζήτηση το νέο κόμμα θα δώσει και το στίγμα του. Εάν το στίγμα αυτό συνταυτίζεται με εκείνο του ΣΥΡΙΖΑ, αντιλαμβανόμεθα όλοι θα έχουν πρόβλημα και οι 11, θα επαληθευτούν τα λόγια του Κασελάκη ότι δεν είχαμε μεταξύ μας πολιτικές διαφωνίες, έφυγαν επειδή δεν κέρδισαν την πρώτη καρέκλα αυτή του Προέδρου. Πιστεύω ότι θα προσπαθήσουν να διαφοροποιηθούν σε ό,τι αφορά τη στάση τους και την πολιτική τους θέση για το φορολογικό νομοσχέδιο. Απομένει να το δούμε, διότι ακολουθεί επίσης η συζήτηση στη Βουλή του τακτικού προϋπολογισμού για το 2024, ένα από τα κορυφαία θέματα που θα συζητηθούν στη Βουλή, και εκεί περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η πολιτική οπτική
των 11 της νέας κοινοβουλευτικής ομάδας του νέου κόμματος της αριστεράς. Πρέπει να δείξουν καλή εικόνα, γιατί στοχεύουν και στις ευρωεκλογές, έτσι. Οπότε μέχρι τότε τουλάχιστον πρέπει να είναι συντονισμένοι. Έτσι ακριβώς, 7 μήνες υπολείπονται για να βρεθούμε απέναντι στην κάλπη των ευρωεκλογών, όπου εκεί τελειώνουν τα λόγια, τελειώνουν τα συνθήματα, οι ατάκες και οι πολιτικές πλατφόρμες, και θα έχουμε αποτελέσματα, θα μετρηθούν άπαντες. Θα μετρηθεί ο ΣΥΡΙΖΑ υπό τον Κασελάκη, θα μετρηθούν οι 11 και το νέο τους κόμμα, και κατ' επέκταση το ΠΑΣΟΚ, που καιροφυλακτεί με έναν τρόπο μήπως κερδίσει από αυτή τη διάσπαση του ΣΥΡΙΖΑ. Φυσικά το νέο κόμμα, η νέα κοινοβουλευτική ομάδα των 11, δεν θέλει πολύ χρόνο για να βρει το βηματισμό της, διότι και οι 11 αποτελούν ένα μίνι υπουργικό συμβούλιο της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, μπράβο, είναι γνώστες των αντικειμένων, και όταν θα μοιραστούν οι διάφοροι τομείς, ξέρω εγώ, άλλος για την ασφάλεια του πολίτη, άλλος για τα οικονομικά κτλ., δεν θα ξεκινήσουν από την αρχή. Έχουν το πολιτικό background για να ανταπεξέλθουν σε αυτή την αποστολή. Η δυσκολία που θα έχουν... Και με αυτό να κλείσουμε, Δημήτρη. Και κλείνουμε με αυτό, είναι να διαφοροποιηθούν πολιτικά από το ΣΥΡΙΖΑ, ούτως ώστε να δικαιολογήσουν και την αποχώρησή τους από το κόμμα τους. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Και συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, τους πατρινούς περιμένουν για να πωλήσουν τα προϊόντα τους οι μικροπολιτές του παζαριού της εορτής του Πολιούχου, που έχουν όμως κύριο αντίπαλό τους εκτός από την κρίση τις καιρικές συνθήκες. Ήδη από τη χθεσινή κακοκαιρία οι πάγκοι τους έπαθαν σοβαρές ζημιές και σήμερα νωρίς το πρωί πραγματοποίησαν εργασίες για να τους ξαναστήσουν. Ξεκίνησε τη λειτουργία του το παζάρι στο πλαίσιο της γιορτής του Πολιούχου της Πάτρας Αγίου Ανδρέα, έξω αλλά και απέναντι από τον ναό στη λιμενική ζώνη. Οι πάγκοι των μικροπολιτών στήθηκαν από χθες το απόγευμα, όμως υπέστησαν ζημιές από τη σφοδρή κακοκαιρία, και από νωρίς σήμερα το πρωί οι μικροπολιτές προσπαθούσαν να ξαναστήσουν τους πάγκους τους, ελπίζοντας σε αναθρέμανση της αγοραστικής τους κίνησης. Καλός ο καιρός, γιατί χθες ήταν ο κατακλυσμός του ΝΟΕ, για να μπορέσουμε να δουλέψουμε και να έρθει ο κόσμος. Εχθές σας έκανε ζημιές η καταιγίδα? Εχθές μα σήκωσε τον πάγκο όλο και. Οπότε σήμερα όλοι τα. Άλλαξαμε δύο φορές ρούχα από την βροχή. Εκεί μπορεί να βρει κανείς, εκτός από εκκλησιαστικά είδη, εικονίτσες, κομποσκίνια, δεκάδες ακόμα πράγματα ποικίλης μορφής που ικανοποιούν τον κάθε επισκέπτη. Ήδη οι πάγκοι των μικροπολιτών έχουν στηθεί και δεν είναι λίγοι εκείνοι οι πατρινοί που, πηγαίνοντας να προσκυνήσουν τον ιερό ναό, στη συνέχεια κατευθύνονται στην Εμποροπανήγυρη. Ευελπιστούμε ότι θα δουλέψουμε, αλλά μας τα χάλασε στην αρχή. Έχουμε όμως την πεποίθηση ότι θα. Ο Άγιος Ανδρέας θα βάλει το χέρι του να βοηθήσει. Τώρα. Δύο μέρες, απόψε και αύριο. Ναι. Δύο μέρες. Είναι δύσκολα τα τελευταία χρόνια. Πρώτη φορά πάντως εμείς ερχόμαστε εδώ. Πάρα πολύ. Αν μείνουμε και εμείς ευχαριστημένοι, θα σας τιμούμε την παρουσία μας. Είναι δύσκολα τα τελευταία χρόνια σε αυτό το επάγγελμα. Πάρα πολύ. Για να φανταστείτε ο τώρα. Ο πιο δύσκολος κλάδος από όλα. Οι πιο πολλοί από εμάς, εκτός από ορισμένους που πει κοιμώντας σε ξενοδοχείο, εμείς τη βγάζουμε με βρεγμένα πόδια. Στις πλάτες μας βρεμένοι μέσα στα αυτοκίνητα, να στεγνώνουμε 2 και 3 φορές την ημέρα, και είμαστε έρμεα των καταστάσεων, δηλαδή των καιρικών συνθήκων, ας πούμε, καταλάβατε. Ο κόσμος ψωνίζει ή κάνει παζάρια? Εντάξει, κάνει. Οι καλύτεροι πελάτες είναι οι Έλληνες πάντως. Αν εξετάσουμε δηλαδή το πελατολόγιο και πούμε, ξέρεις κάτι, μακάρι να είχαμε μόνο Έλληνες. Και ορισμένοι από τους ξένους, αλλά οι πιο πολλοί ξένοι κάνουν όχι παζάρι. Κάτι να το πάρουν τζάμπα, ας πούμε. Στην Πάτρα παρέμειναν τελικά χθες τα μέλη του κλιμακίου της Εθνικής Αρχής Γεωλογικών Μεταλλευτικών Ερευνών του Υπουργείου Κλιματικής Κρίσης, που κάνουν αυτοψία στα επικίνδυνα σημεία κατολιστώσεων στην περιοχή του Ελαιώνα Αιγιάλιας. Μαζί μας εκ νέου ο Σωτήρης. Σωτήρη, από παντού έχουμε προβλήματα πάντως με τις καιρικές συνθήκες, και στον Ελαιώνα για άλλη μια φορά. Ναι, είναι ένα φαινόμενο που βρίσκεται εκεί σε εξέλιξη. Δεν ξέρουμε ακόμα πότε θα ολοκληρωθεί, πότε θα κορυφωθεί. Βρίσκεται σε έξαρση αυτή τη στιγμή, από ό,τι μαθαίνουμε, από πηγές γεωλόγων. Και η έλευση του κλιμακίου που υπάγεται στο Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας έχει σχέση με το να διερευνηθούν τα αίτια, αλλά κυρίως οι τρόποι αντιμετώπισης του φαινομένου, γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα πλέον. Από τη μία πλευρά, στον Οδοντοτό,
με την γραμμή που καθαρίζεται. Από την άλλη πλευρά, στην Παλαιά Εθνική Οδό, ακόμα και στην Ολυμπία Οδό, στην Πατρών Αθηνών, δημιουργούνται προβλήματα. Και στο προηγούμενο διάστημα είδαμε να ακυρώνεται ακόμα και ένα οικισμό στην Αιγιάλια, ο οποίος λόγω των έντονων καιρικών συνθηκών που επικρατούσαν, οι αρμόδιες αρχές έκριναν ότι θα έπρεπε να απομακρυνθούν οι λίγοι κάτοικοι που υπάρχουν σε αυτόν τον οικισμό. Η έρευνα μέχρι στιγμής, να σου πω, Κωνσταντίνα, είναι ότι έχουν αναδείξει τρία βασικά σημεία ανησυχίας και εκεί όπου φαίνεται ότι επικεντρώνεται η προσοχή. Το 80 χιλιόμετρο της Παλαιάς Εθνικής Οδού στο ύψος του Ελαιώνα, εκεί δηλαδή που είχαμε τις ροές φερτών υλικών από τα ορεινά, και για τα επόμενα 3 χιλιόμετρα. Αυτό είναι ένα τμήμα. Το δεύτερο είναι στο 20 χιλιόμετρο της επαρχιακής οδού Δερβενάκια Μαμουσιά. Στα Δερβενάκια εκεί παρατηρήθηκε, έγινε η εκένωση του οικισμού πριν από 2 εβδομάδες εν ώψη των έντονων καιρικών συνθηκών. Εκεί υπάρχουν 2 ρέματα. 2 ρεύματα κυκλοφορίας που έχουν πρόβλημα σε σχέση με τις κατολιστήσεις, και επίσης στον ποταμό Βουραϊκό, στην άλλη πλευρά δηλαδή του βουνού, στην απέναντι πλευρά, όπου και εκεί έχουν φύγει αδρανή υλικά, έχουν κυλήσει και έχουν σκεπάσει τη γραμμή. Γίνονται εργασίες αυτές τις ημέρες για την απελευθέρωση της γραμμής. Τι άλλον τον παραπάνω, Κωνσταντίνα, δεν έχει μείνει ίχνος χλωρίδας και δέντρου στην περιοχή, έτσι ώστε να λειτουργεί ως φυσικό ανάχωμα φράγμα απέναντι σε αυτές τις ροές, λασπορροές και τα χώματα που κατεβαίνουν σε κάθε μεγάλη και έντονη βροχόπτωση. Και η ανησυχία των γεωλόγων είναι ότι είμαστε ακόμα στην αρχή του χειμώνα και κανείς δεν μπορεί να προβλέψει πώς θα εξελιχθούν οι καιρικές συνθήκες στο επόμενο διάστημα, δεδομένων και των συνθήκων που έχουν αλλάξει με το κλίμα. Έχουμε πλέον μπροστά μας, το βλέπουμε και τις τελευταίες μέρες, σύντομα αλλά μεγάλη ένταση κλιματικά φαινόμενα, καταιγίδες δηλαδή που διαρκούν, μπορεί να διαρκέσουν για μισή ώρα περίπου, αλλά έχουμε τέτοια σφοδρότητα που δημιουργεί σοβαρά προβλήματα, και εκεί έγινε και η ανησυχία των γεωλόγων για το γεγονός ότι μάλλον οδεύουμε στην εκπόνηση κάποιες μελέτες για να δούμε με έργα, με τεχνικά έργα, πώς θα γίνει η ανακοπή των φερτών υλικών από το βουνό, έτσι ώστε να περιοριστεί τουλάχιστον το φαινόμενο. Δεν ξέρουμε ακόμα τι θα προτείνουν οι γεωλόγοι. Σε 10 ημέρες θα καταθέσουν το πόρισμά τους στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, η οποία ζήτησε τη συνδρομή αυτής της υπηρεσίας του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας, και τότε θα έχουμε διαμορφώσει εικόνα και άποψη για τα τεχνικά που πρέπει να γίνουν στην περιοχή. Ας ελπίσουμε, Σωτήρη, να προλάβουμε το φετινό χειμώνα, γιατί η φύση, από ό,τι βλέπουμε, εκδικείται τον άνθρωπο. Είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, ειδικά για τον οδοντοτό. Θα σου πω ότι φέτος ακόμα η εικόνα δεν είναι ξεκάθαρη για το πότε θα τεθεί πάλι σε λειτουργία το τρένο. Το τουριστικό τρένο που μεταφέρει πάνω από 100.000 τουρίστες κάθε χρόνο στα Γαλάβρητα, ειδικά κάθε χειμώνα, κάθε χειμερινή περίοδο, έχουμε μεγάλη αύξηση του τουρισμού. Λογικό και φυσιολογικό είναι, και ειδικά φέτος βλέπουμε ότι είχαμε ήδη από τώρα την έναρξη χιονοπτώσεων, και καταλαβαίνεις ότι το τρενάκι, αν δεν λειτουργήσει, σίγουρα θα λείψει από την τουριστική βιομηχανία των Γαλαβρίτων. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σωτήρη. Καλό σου βράδυ. Η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, σε συνεργασία με το Θεατρικό Εργαστήριο της Πολυφωνικής Χοροδίας της Πάτρας, διοργανώνει την μουσικοθεατρική παράσταση Δον Κιχώτης, ο Ονειροπόλος, που θα παρουσιαστεί στην Πάτρα το Σάββατο 2 Δεκεμβρίου στις 5 το απόγευμα και στις 8 το βράδυ. Το Θεατρικό Εργαστήριο των Ενηλίκων της Πολυφωνικής παρουσιάζει την παροδία των υποτικών μυθιστορημάτων με την πλούσια δημιουργική φαντασία και το πηγαίο χιούμορ Δον Κιχώτης. Η παράσταση είναι μια υπερπαραγωγή προσβάσιμη σε κωφούς και βαρύκωους, με φάνταστα κουστούμια, πρωτότυπες κατασκευές και ζωντανή μουσική. Σκηνοθετημένη ως κωμωδία, ως τραγωδία, ως musical. Οι θεατές από 7 ετών έως 97 θα αποφασίσουν. Η όλη αυτή προσπάθεια ξεκίνησε πριν αρκετούς μήνες. Υπήρχε μια φιλόδοξη ιδέα του να μπορέσουμε να καταφέρουμε, να μεταφέρουμε όσο γίνεται περισσότερες σκηνές από αυτό το γιγάντιο έργο του Θερβάντες, και να δώσουμε ένα στίγμα της λογικής αλλά και της, του ονείρου αυτού του συγγραφέα, που αποτελεί σταθμό στη λογοτεχνία για όλο τον κόσμο. Η παράσταση είναι βασισμένη σε ένα εξαιρετικό κείμενο του Στρατή Πασχάλη και σε στίχους του Μιχάλη Γκανά, ενώ τη διασκευή και σκηνοθεσία υπογράφει η Αθηνά Καλυμάνη Γιώργη Τσοπούλου. Κοιτάξτε, είχα κείμενο ιδιαίτερο του Στρατή Πασχάλη που σε αυτό στηρίχτηκα και διασκέφασα, οπότε είναι ένας άνθρωπος που υπογράφει με την μπένα του ό,τι καλύτερο.
Λοιπόν, η διασκευή ήταν ιδιαίτερα δύσκολη, αλλά θεωρώ ότι κινήθηκα μέσα σε ένα πλαίσιο ότι οι σκηνές να είναι σύντομες, ο λόγος ουσιαστικός, οπότε η μία σκηνή να διαδέχεται την άλλη και να υπάρχει αυτό που λέμε να κρατήσει το θεατή. 29 άτομα, ηθοποιοί και μουσικοί, ενεργά στη σκηνή, σε μια παράσταση σκηνοθετημένη για ένα ταξίδι φαντασίας και περιπέτειας για μικρούς και μεγάλους στο Royal Theatre το Σάββατο 2 Δεκεμβρίου με δύο παραστάσεις στις 5 το απόγευμα και στις 8 το βράδυ. Σίγουρα θα επιδιώξουμε να επαναληφθεί, δεν ξέρουμε όμως αν θα τα καταφέρουμε, αλλά θα το επιδιώξουμε. Γιατί είναι πολλοί παράγοντες, ας πούμε είναι και τα έξοδα που προκύπτουν κάθε φορά, τα οποία καλούμαστε να καλύψουμε. Αν όμως μας δοθεί ευκαιρία σε ένα άλλο πλαίσιο, με τη βοήθεια του Δήμου, τότε σίγουρα θα το επιδιώξουμε και θα το καταφέρουμε. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους. We'll be right back.